μπορούσε κανείς φαρδιά, εμείς φορούσαμε, αυτός ήταν σε φάση πτήστες εδώ, χιπχοπάδες, ξέρω εγώ έχω ένα στούντιο ανοίξει εδώ πιο κάτω, οπότε εποχή που αρχίσαμε να γράφουμε ήδη κάποια πράγματα, οπότε ξέρεις, μετά υπήρχε ένα έξτρα κίνητρο, λέμε τώρα εδώ έχουμε και στούντιο, κάποιος μας έχει πει ότι μπορούμε να πάμε εκεί να γράψουμε, οπότε εκεί άρχισε λίγο περισσότερη δουλειά. Ναι. Μέχρι να πάμε εκεί και κάπως να δρομολογήσουμε.